Καλησπέρα σας. 1-2, 1-2, 3-4. Όταν με ακούτε στην αρχή της εκπομπής να κάνω αυτό το 1-2, καταλαβαίνετε ότι προσπαθώ να ρυθμίσω τα αυτάκια μου για να μην εκνευρίζω εσάς με το ότι δεν ακούω καλά. Όλα εντάξει λοιπόν. Χριστό μου, οκ. Κομπλέ, κομπλεδούρα. Ξεκινάμε ώρα για μπλε λίμπερο 107,4. Στο μικρόφωνο ο Γιώργος Ματζιούκης, απέναντί μου στη ρύθμιση του ήχου Χρήστος Κιώσης. Σε πολύ λίγο εκτάκτος στην παρέα μας Χαρίλαος Χαρίτου. Έχουμε θέματα, έχουμε ειδησιογραφία. Θα τη συζητήσουμε μαζί με τον φίλο μου τον Χαρίλαο. Όσον αφορά το θέμα του Παύλου Μηροφορίδη, που είναι ζεστό γιατί σήμερα έγινε συνάντηση το πρωί μεταξύ μέλων ανθρώπων της διοίκησης και του κυρίου Μηροφορίδη. Δεν υπάρχει ανακοίνωση, δεν υπάρχει οριστική συμφωνία. Οι δύο πλευρές είναι κοντά, ίσως πιο κοντά από κάθε άλλη φορά. Αλλά το αγκάθι παραμένει το οικονομικό. Όταν λέμε το οικονομικό, δεν μιλούμε για τις απολαβές του ίδιου του Μηροφορίδη. Μιλούμε για αυτά που θέλει ο Παύλος ο Μηροφορίδης να έχει στα χέρια του για να προχωρήσει. Να του πούνε δηλαδή με βεβαιότητα ότι Παύλο, έχεις 100.000 ευρώ για παράδειγμα. Ξεκίνα τη σκηνή σου, να φέρνεις παίκτες, να κάνεις μεταγραφές, να προχωρήσεις το πλάνο σου κτλ. Αυτό ακόμα δεν μπορεί να το εγγυηθεί κάποιος στον Παύλο τον Μηροφορίδη. Γι' αυτό και δεν έχουμε οριστική συμφωνία, γι' αυτό και δεν έχουμε επίσημες ανακοινώσεις. Ότι είναι οι δύο πλευρές πολύ κοντά, είναι. Άλλο το ένα όμως, άλλο το άλλο. Όπως πολύ κοντά είναι και ο Τάι, για τον οποίο επίσης περιμένουμε επίσημη ανακοίνωση. Πολύ κοντά είναι και ο Άγγελος ο Καραντασιάδης, για τον οποίο επίσης περιμένουμε επίσημη ανακοίνωση. Και όπως λέω αυτό το σοφό ρητό στον φίλο μου τον Χαρίλαο πολλές φορές εντός και εκτός αέρα, εγώ θέλω να μιλάω με επίσημες ανακοινώσεις. Φοβερό το ρητό μου αυτό, έτσι. Γεια σου, Χαρίλαο. Γεια σου, Γιώργο. Πού είσαι, στο βάθος ακούω. Για ξαναμίλα. Δεν φταίω εγώ, μιλάω κανονικότατα όπως πάντα. Τώρα αρχίζεις και επανέρχεσαι σιγά-σιγά. Είμαι μια χαρά. Τώρα το θέμα είναι να δώσει, να κάνει τη ζωή. Δίνει λίγο, Χριστάρας, δίνει λίγο τώρα. Δίνει λίγο. Χρήσης και όσης. Ναι, σε φτιάχνω. Εγώ αντιθέτως σε ακούω πάρα πολύ καλά σήμερα. Χαίρομαι. Χαίρομαι. Ναι, όχι για τον Τάι, πράγματι περιμένουμε την επίσημη ανακοίνωση για τον Καραντασιάδη, όχι ακόμα. Απλώς φαίνεται ότι είναι αρκετά κοντά είναι και αυτός να πει ναι. Για τον Τάι, ναι, απομένει μόνο η επίσημη ανακοίνωση. Για τον Καραντασιάδη, ίσως και δεν γίνει ακόμα ένα ραντεβού, μπορεί να γίνει. Ναι, το με τον Καραντασιάδη ακόμη να γίνει ένα ραντεβού. Λοιπόν, και για τον Μηροφορίδη, όπως είπα πριν από λίγο, ότι είναι άλλο το. Θα μου επιτρέψεις, Γιώργο, με συγχωρείς λίγο. Ναι. Θα μου επιτρέψεις να πω το μοναδικό άσχετο της ημέρας από Ηρακλή, αλλά όχι άσχετο με την αθλητική δημοσιογραφία και γενικά με τη δημοσιογραφία. Ναι. Και γενικά με τον χώρο των επαγγελμάτων, ναι, στην σκληρά μαστιζόμενη από την ανεργία ελληνική κοινωνία. Θα πω κάτι το οποίο σας δεν το έχει προσέξει κανένας. Ναι. Επειδή είμαι λίγο ιδιότροπος, θα προσέχω εγώ αυτά τα πράγματα πώς πέφτει και δεν είχαμε και την ευκαιρία να σου το πω και εκτός αέρα. Έχω χίλια άλλα πράγματα. Τώρα είμαι, με έχεις πιάσει εξαπίνης, περιμένω. Ναι, ναι, και όταν το μάθεις και αυτό θα εκπλαγείς ακόμη περισσότερο και πιστεύω ότι θα μου δώσεις δίκιο. Ναι. Και έχει και ενδιαφέρον για τον κόσμο. Σίγουρα ακόμη και οι ακροατές σου, Γιώργο, θα έχουν παρακολουθήσει όλο αυτό το μάλε βράσε που έχει γίνει με τον. Με την περίπτωση ενός σύριαλ στον Αλφα, όπου η παραγωγή του συγκεκριμένου σύριαλ αποφάσισε να ηθοποιήσει, να το πω έτσι, κάνω ένα νεολογισμό, να κάνει ηθοποιό τον νικητή του περσινού Survivor. Έτσι. Μάλιστα. Πως το λένε Αγγελόπουλο, αν δεν κάνω λάθος κτλ. Ναι, και βγήκανε όλοι οι φτασμένοι ηθοποιοί και λέγανε καλά να πάθουμε που έπρεπε να διατηρήσουμε κλειστό το επάγγελμα του ηθοποιού και αυτά είναι απαράδεκτα, εγώ δεν μπορώ να πάω να κάνω τον τάδε, έτσι και αυτός δεν μπορεί να πάει να κάνει τον ηθοποιό. Να μην στα πολυλογώ, χθες το βράδυ αργά σε ένα σερφάρισμα στο διαδίκτυο ανακάλυψα ότι μιας αθηναϊκής, πολύ γνωστής αθηναϊκής αθλητικής ιστοσελίδας απεσταλμένος στο Τάμπερο που γίνεται ένα παγκόσμιο πρωτάθλημα στίβου είναι ποιος, Γιώργο? Γιώργος λέγεται και αυτός. Αλλά δεν μπορείς να φανταστείς, δεν πάει το μυαλό. Βοήθεια, μπορώ να έχω βοήθεια. Όχι, για να μην κουράσω τον κόσμο και να μην λένε ο κόσμος. Είναι στο Τάμπερο για παγκόσμιο πρωτάθλημα στίβου. Για παγκόσμιο πρωτάθλημα στίβου.
Την ώρα που η κοινωνία των δημοσιογράφων είναι μαστίζεται. Το πληρώνουμε εγώ και εσύ από την συνδρομητική ΕΡΤ, εννοείς? Όχι. Αλλά καμία σχέση. Σε ποιο μέσο είναι? Αθλητική ιστοσελίδα. Α, ιστοσελίδα, συγγνώμη. Ναι, αθλητική ιστοσελίδα και μάλιστα ιστοσελίδα που ασχολείται ως επιτοπλίστων με αυτό που αρεσκόμαστε εμείς και λέμε στην αθλητικογραφία, λοιπά αθλήματα. Γιώργος, νομίζω ότι φωτογράφησα. Γιώργος. Δεν πάει το μυαλό σου να το κλείσουμε γιατί δεν ενδιαφέρει τους Ηρακλειδείς. Ναι. Ο Γιώργος Καμπουτζίδης, Γιώργο. Οπότε και εγώ θέλω άλλοι χίλιοι Αγγελόπουλοι να γίνουν ηθοποιοί, φίλε. Γιατί εγώ θέλω και η Δαλάκα που θα κερδίσει το Survivor να πάει και η Δαλάκα του χρόνου να κάνει την θεία από την Αμερική. Η πρώην αθλήτρια του Ηρακλή, να τα λέμε όλα. Ναι, να κάνει τη θεία από την Αμερική στο επόμενο σύριαλ. Όχι, να βγαίνουν οι ηθοποιοί και να συνδικαλίζονται και σε μια επαγγελματική κοινωνία, σε μια επαγγελματική ομάδα η οποία είναι άνεργη, υποπληρωμένη, υποσυτιζόμενη, να πηγαίνεις εσύ έχοντας 10-15 δουλειές. Δεν φταίει ο άνθρωπος, όπως και στην περίπτωση του σύριαλ, τον επέλεξαν οι εργοδότες. Ναι, γιατί πουλάει. Ναι. Αλλά να αποδεχθούμε ότι να μην υποκρινόμαστε, όπου βρούμε χωνόμαστε, εκεί να καταλήξουμε. Ελεύθερη κοινωνία είναι, ελεύθερη οικονομία είναι. Σωστά. Το κλείνω το θέμα. Ξαναρχόμαστε σε διάκοψα, είχε ενδιαφέρον, δεν είχε ενδιαφέρον που το είπα αυτό. Θέλω να πω κάτι, να πω κάτι πάνω σε αυτό που ανέφερες, που φυσικά έχει ενδιαφέρον και αφορά και το χώρο μας, τον δημοσιογραφικό, ναι. Γιατί ο κόσμος καλά κάνει και συνέχεια ζητά, απαιτεί κτλ. Όλο ένα και περισσότερα πράγματα. Πλέον το καταλαβαίνουν και οι ίδιοι ότι οι πραγματικοί δημοσιογράφοι, ότι οι πραγματικοί ρεπόρτερ, από τους 10 που μπορεί να λένε καλησπέρα σε αέρα της πόλης, είναι 2. Όχι, ναι, που είναι αυτό το αντικείμενό τους. Μπράβο. Αυτή είναι η δουλειά τους, αυτό έχουν σπουδάσει, αυτό ξέρουν να κάνουν καλά και αυτό το κάνουν. Οι υπόλοιποι 8, για χυψηλόγους, έχουν μικρόφωνο. Το κλείνω ναι, και εγώ αυτό. Είναι άνθρωποι άλλων επαγγελμάτων, άνθρωποι που παράλληλα σπουδάζουν άλλο αυτό, επάγγελμα. Μπράβο, που δεν ζουν από αυτό. Άνθρωποι ή άνθρωποι οι οποίοι είναι πρώην οπαδοί, όταν μιλάμε για την αθλητική δημοσιογραφία, που βρήκανε τρύπα και τρύποσα. Που δεν ζουν από αυτό και δεν ασχολούνται με αυτό από το πρωί ως το βράδυ, όπως κάνει ο ρεπόρτερ. Ναι. Γιατί άλλο κάνω μια ώρα ή δύο ώρες την ημέρα και όλη την υπόλοιπη ημέρα ξύνω το ξυστό του ΟΠΑΠ και άλλο από το πρωί μέχρι το βράδυ έχω την ευθύνη μιας ολόκληρης ομάδος για οτιδήποτε και αν γίνει ανά πάσα ώρα και στιγμή εγώ να το ξέρω και να το μεταφέρω στον κόσμο. Είναι τελείως διαφορετικά. Όχι. Λοιπόν, πάμε... Το μήνυμα, αλλά νομίζω είχε ενδιαφέρον. Είχε, το... είχε Γιώργο Καμπουτζίδη. Πάμε στον Παύλο... Το τρίβιουμ που έδωσα, ναι. Πάμε στον Παύλο Μυροφορίδη. Εκεί σε διέκοψα. Εκεί με διέκοψες. Συμφωνείς μαζί μου ότι είναι το άλλο πολύ κοντά και το άλλο συμφώνησαν και προχωράμε, έτσι? Όχι, ούτε σήμερα ήταν έτοιμοι οι άνθρωποι του Ηρακλή να του πούν ακριβές budget και είναι και πολύ νωρίς γιατί οι άνθρωποι ασχολούνται με το πώς θα κλείσουν το μετοχικό κεφάλαιο και πώς θα μαζέψουν και μερικά χρήματα για τις πολύ άμεσες ανάγκες της ομάδας. Για να μην γίνουν λεπτομεριακός, φαντάζομαι μία πρώτη βασική ανάγκη είναι να εξοπλίσουν το γυμναστήριο, να πάρουν και τα ίδια αθλητικής ένδυσης της ομάδας, γιατί σε πόσο, 10 μέρες είναι η πρώτη της ομάδας. 23, ναι. Ναι, σε 12 μέρες είναι η πρώτη της ομάδας, δηλαδή. Υπάρχουν άλλες προτεραιότητες και θέλουν να δουν από εκεί και πέρα τι μπορεί να περισσέψει και τι θα προκύψει για μπάτζετ. Απλώς επειδή είναι κοινή επιθυμία και των δύο πλευρών, λέμε ότι κάθε συνάντηση τους φέρνει όλο και πιο κοντά. Δεν υπάρχει βεβαίως ούτε προσυμφωνία, ούτε συμφωνία, ούτε τίποτα, απλώς αισιοδοξία για οριστικά θετική. Τους φέρνει εξέλιξη κοντά όσον αφορά την επιθυμία, ναι. Αλλά εξακολουθούν να μην είναι κοντά όσον αφορά τα θέλω του Μυροφορίδη. Ποια είναι τα θέλω του Μυροφορίδη, για να μην παρεξηγηθώ. Λεφτά να έχει στα χέρια. Όχι budget, όχι, όχι μεγάλο, συγκεκριμένο. Παύλο, έχεις 100 χιλιάρικα, ξεκίνα. Μπράβο, ναι. Αυτό ναι. Δεν υπάρχει ακόμα. Αυτό δεν υπάρχει ακόμα. Και δεν είναι λεπτομέρεια, ούτε τυπικό. Είναι το πιο σοβαρό πράγμα αυτό, έτσι. Δηλαδή, είναι πάρα πολύ σοβαρό. Αν ποτέ, γιατί γίνεται μια πολύ καλή προσπάθεια το τελευταίο χρονικό διάστημα και έχουν βρει περίπου 250.000 ευρώ. Χθες είχαμε και τον κύριο Γεράνη που μας είπε για όλη αυτή την προσπάθεια που έγινε εδώ στην Όργια Μπλε κτλ. Και με αρκετούς επιφανείς
Μπράβο τους που βρήκανε αυτό το ποσό. Χρειάζονται περίπου άλλα 100 έτσι χοντρικά χαρίλα, έμου να το πω, για να καλύψουμε το μετοχικό κεφάλαιο. Από εκεί πέρα όμως πρέπει να βρεθούν άλλα τόσα και άλλα τόσα για όλα τα υπόλοιπα. Γιατί τον Παύλο τον Μυροφορίδη δεν τον ενδιαφέρει το ποσό που θα μπει στο μετοχικό κεφάλαιο. Τον ενδιαφέρει τι ποσό θα έχει για το αγωνιστικό τμήμα για να το διαχειριστεί. Έτσι. Αυτό το νούμερο προς το παρόν, το όποιο νούμερο, έτσι, είναι 100, είναι 200, δεν ξέρω, δεν έχει κάποιος να του πει ότι το έχω, ξεκίνα, φέρε 10 παίκτες και εμείς εδώ είμαστε. Δεν υπάρχουν αυτά τα λεφτά προς το παρόν. Ναι. Γι' αυτό και πρέπει να... Όντως είναι απλά τα πράγματα. Δεν ζητά μεγάλο budget, ζητά συγκεκριμένο budget για να δει που μπορεί να κινηθεί. Τι έχετε να δουλέψουμε. Βεβαίως, τώρα μην κοροϊδεύουμε τον κόσμο, αν τελευταία στιγμή του πούνε ότι ναι, είμαστε έτοιμοι να σου ανακοινώσουμε συγκεκριμένο budget και είναι 50 ευρώ. Όχι, δεν θα είναι φυσιολογικό να πει ότι... Εννοείται. Γιατί και από την πλευρά του Μυροφορίδης έχει αναφέρει ένα συγκεκριμένο minimum budget βάσει του οποίου μπορεί να κάνει αξιόπιστη ομάδα. Διότι ο Μυροφορίδης, κακά τα ψέματα, κάνει καριέρα με τις επιτυχίες του. Εννοείται. Θέλει να πετύχει ξανά στον Ηρακλή. Εννοείται. Δηλαδή, αν είναι να έρθει στον Ηρακλή και να αποτύχει, σημαίνει ότι ενδεχομένως του χρόνου αυτά τα 2-3 χιλιάρικα το μήνα που μπορεί να εξασφαλίζει ως τεχνικός διευθυντής στη Football League, δεν θα τα έχει. Και αυτός επαγγελματίας είναι. Οπότε, αυτό, η συνέχιση αυτής της κατάστασης, εξαρτάται από την επιτυχία του. Είναι δηλαδή συναρτώμενα τα μεγέθη. Να απαντήσω σε ένα μήνυμα του φίλου του Μπάμπη από το Μιανμάρ, από το οποίο εξακολουθώ και περιμένω φωτογραφία για να μου στείλει. Όχι ότι δεν το πιστεύω, απλά θέλω να μου φύγει περιέργεια πώς είναι αυτό το Μιανμάρ. Τέλος πάντων, δεν μου έχει κάνει το χατήρι ακόμα. Μου στέλνει ένα μήνυμα που δεν ξέρω αν το στείλει ο ίδιος τις προηγούμενες μέρες, σαν να το θυμάμαι ολόιδιο, μπορεί να το στείλει κάποιος άλλος. Το είχαμε απαντήσει, απλά θα το ξαναπαντήσω τώρα σεβόμενο στο μήνυμα, που με ρωτά αν γνωρίζουμε αν αγοράζοντας μετοχές λίγες μπλέκεις με εφορίες. Δεν μπλέκεις με εφορίες. Ναι, και μαζί ήμασταν όταν το ρώτησε. Ναι, γιατί και ο κύριος Χατζόγλου και ο κύριος Βαφιάδης, ο κύριος Χατζόγλου πριν πολύ καιρό και ο κύριος Βαφιάδης την προηγούμενη εβδομάδα είπαν ότι δεν μπλέκεις με καμία εφορία και αν ενδιαφέρεσαι, γιατί με ρωτάει και για τις μετοχές για να αγοράσω κτλ. Όποιος ενδιαφέρεται μπορεί άνετα στο διαδίκτυο να βρει τον τραπεζικό λογαριασμό, να επικοινωνήσει με το ποδοσφαιρικό τμήμα, να βάλει τα ωραία λεφτά που θέλει και στη συνέχεια αυτά τα ωραία λεφτά που θέλει να βάλει να μετατραπούν σε μετοχές. Αυτό. Αυτή είναι η απάντηση που μας δώσαν στον αέρα και τη μεταφέρω και εγώ. Και τις επόμενες μέρες θα βγάλουν και πιο αναλυτική ανακοίνωση, γιατί υπάρχει και μία διαφορά. Σωστά. Το προηγούμενο διάστημα που είχαν μιλήσει για την ευρύτατη διασπορά μετοχών, που λέω και εγώ. Ναι. Είχαν αναφερθεί σε μία τιμή για κάθε μετοχή έναντι 30 ευρώ. Ναι. Τώρα η αλήθεια είναι ότι αποφάσισαν να το κάνουν 50 ευρώ. Οπότε λογικά θα βγάλουν νέα ανακοίνωση με νέες κατευθύνσεις. Και στη νέα ανακοίνωση θα υπάρχει και νέος αριθμός λογαριασμού. Θα γίνουν δύο δηλαδή, όπως μας είπε ο Νίκος Βαφιάδης. Γιατί ο ένας είναι για διαρκείας και ο άλλος για μετοχή. Μπράβο. Για να απεμπλακεί ο ένας, να είναι μόνο για διαρκείας και ο άλλος να είναι, όπως το είπε σωστά, μόνο για... για τις μετοχές. Ναι. Ελπίζω να απαντήσαμε στο φίλο τον Μπάμπη. Μακάρι, γιατί και στην Blue Arena βλέπω mails που ρωτάνε για αυτό το πράγμα. Μάλιστα κάνουν παράπονα ότι δεν απαντούν τα τηλέφωνα. Δεν ξέρω σε ποια τηλέφωνα κάλεσαν. Πάντως το τηλέφωνο στο οποίο θα πρέπει να απευθύνεται είναι των γραφείων του Γυμναστικού Συλλόγου, το 207-715. Μπράβο. Διότι για να εξηγήσουμε στον κόσμο και να τον φέρουμε και πάλι τέτα τέτ με τη σκληρή πραγματικότητα του Ηρακλή μέχρι στιγμής, στα γραφεία ακούτε, διαβάζετε που λέμε για συναντήσεις και γράφουμε για συναντήσεις στα γραφεία της Μίκρας. Τα γραφεία της Μίκρας λειτουργούν, αλλά μόνο ως προς το παραγωγικό προσωπικό του Συλλόγου. Δηλαδή πηγαίνουν εκεί οι άνθρωποι που τρέχουν την προσπάθεια, οι διοικούντες της ΓΑΜΑ Εθνικής. Μπράβο. Δεν υπάρχει ούτε ένας υπάλληλος να τους εξυπηρετεί. Όχι. Δεν υπάρχει γραμματέας, δεν υπάρχει κανένα. Να γνωρίζω παραδείγματα φίλων οπαδών της ομάδος, Χαρίλαε μου, που ξύπνησαν ένα πρωί, πήγανε στη Μίκρα να πάρουν διαρκείας και τη βρήκαν και κλειστή. Και βρήκαν αδιαγραφία. Και τη βρήκαν κλειστή. Α, κλειστή βεβαίως. Μα πολύ πιθανόν, διότι οι άνθρωποι που τρέχουν την επανεκκίνηση, Γιώργο, είναι όλοι εργαζόμενοι οι άνθρωποι. Το πρωί φυσιολογικά είναι στις δουλειές τους και πηγαίνουν το απόγευμα για να κάνουν τις επαφές τους και τις διαβουλεύσεις τους. Η ερώτηση έγινε στον Νίκο Βαφιάδη και για αυτό.
Γιατί μιλούσαμε τις προάλλες εδώ στην ώρα για βλέπει 50 λεπτά και ναι. αρκετές ήταν ερωτήσεις και από τον κόσμο και παράπονα για το ότι δεν το έχετε προβάλει πολύ με τα διαρκείας, ότι είναι κλειστή η Μίκρα, ότι δεν μας βολεύει το κατσάνιο, ότι κάτι και κάτι άλλο, έστελνε κόσμος από υπαρχία ή από εξωτερικό όπως να πάρει διαρκείας και όλα αυτά και λέει παιδιά, τα ξέρουμε. Υπάρχει κόσμος που δεν τον βολεύει το κατσάνιο και τον βολεύει η Μίκρα. Ναι, φυσικά. Λίγο τέλος... περίεργο το αντίθετο μου φαίνεται παράξενο. Εντάξει, δεν είναι. Εκτός αν είναι κανένας καλαμαριώτης και σου λέει θέλω να πάω δίπλα μου. Όπως και να έχει, όπως και να έχει. Πρέπει να γίνει λειτουργική. Η απάντηση του Νίκου Βαφιάδη είναι ότι έχετε δίκιο σε όλα, σέβομαι τα πάντα. Ξέρουμε ότι τα παράπονά σας στέκουν, όμως δεν έχουμε χρήματα. Το είπε ξεκάθαρα, πιο ξεκάθαρα δεν γίνεται. Δεν έχουμε χρήματα αυτή τη στιγμή για να γίνουμε λειτουργικοί. Για να έχουμε τμήμα marketing, για να έχουμε γραφείο τύπου, για να έχουμε 2-3 υπαλλήλους στα γραφεία να σηκώνουν τηλέφωνα, να κάνουν mail, fax, το ένα άλλο. Δεν έχουμε χρήματα. Αυτό που μας καίει τώρα είναι το μετοχικό κεφάλαιο και πώς να κάνουμε τις ανανεώσεις, μεταγραφές, το προπονητικό κέντρο, τις φανέλες μας, το ένα το άλλο. Δεν έχουμε παραπάνω για να κάνουμε πιο λειτουργικά στον τα πράγματα. Στον δεύτερο όροφο των γραφείων, μονίμως τοποθετημένους, θέλεις 4-5 υπαλλήλους μέσα στο νερό. Που θα είναι μόνο των γραφείων. Μα μιλάμε για παέπλεον, έτσι. Μα θα είναι διευθυντής, μα θα είναι γραμματέας, μα θα είναι υπεύθυνος, ξέρω εγώ, γραφείου τύπου, μα θα είναι marketing, οτιδήποτε. Υπεύθυνος marketing, θέλει δηλαδή μέσα στο νερό 4-5 μισθολόγια, για να το πούμε. Έτσι. Πρέπει μέχρι το Σεπτέμβριο ο Ηρακλής να τα έχει όλα αυτά, γιατί θα γίνει ΠΑΕ και πρέπει να κάνει και κάτι ακόμα που ίσως... Ίσως ο πολύς ο κόσμος δεν το έχει στον προστινό μέρος του μυαλού του, γιατί η Χαρίλα είναι κάτι που σου λέει εντάξει μωρέ, οκ. Okay. Πρέπει οπωσδήποτε να κατεβάσει K19, πρέπει οπωσδήποτε να κατεβάσει K17, γιατί αλλιώς δεν μπορεί να παίξει το πρωτάθλημα. Να προσλάβεις προπονητές. Υπεύθυνο ακαδημιών, προπονητές, παίχτες. Ναι. Θέλεις δουλειά. Θέλεις και δουλειά. Συνέχεια θα βγαίνουν πράγματα στους ανθρώπους. Δηλαδή τώρα λέμε άντε τα άμεσα λειτουργικά έξοδα, άντε το μετοχικό κεφάλαιο. Συστήνεται η ΠΑΕ λίγο νωρίτερα από τη σύσταση αφού έχουμε κλείσει το μετοχικό κεφάλαιο και είναι βέβαιο ότι θα συσταθεί. Άντε προκαταβολές για τις μεταγραφές, άντε προκαταβολές και για αυτούς που ήταν τους παραμένοντες. Άντε το ένα, άντε το άλλο και κάποια στιγμή θα έρθει και η ώρα του άντε να μαζέψουμε χρήματα και για τους υπαλλήλους. Ναι. Έτσι είναι, τώρα πλέον το έχει καταλάβει όλος ο κόσμος, έτσι είναι όταν δεν υπάρχει ένας βασικός επενδύτης. Χρηματοδότης, παύλα επενδυτής, παύλα ιδιοκτήτης, παύλα μεγαλομέτοχος. Θα είσαι με το σταγονόμετρο και με το στανιό που λέω εγώ. Κάθε φορά, κάθε μήνα ναι. θα παλεύεις. Ναι. Και πάλι καλά που μαζεύονται αυτά. Εγώ δηλαδή αυτή τη στιγμή δεν πίστευα ότι υπάρχουν γκαραντί 250.000 ευρώ για το μετοχικό κεφάλαιο. Είναι μια πολύ καλή αρχή. Σύμφωνα με την υποσημείωση. Με τον κύριο Καράογλου που είναι και το αντικείμενό του αυτό. Ναι. Το ακριβές ποσό είναι 320.000 ευρώ. Δηλαδή τόσο είναι. Είναι πάρα πολύ κοντά. Μια ανανάσα. Τόσο είναι. Βέβαια, εδώ εγώ δεν θέλω να γίνω κακός. Απλά θέλω να γίνω πάλι σκληρός ρεαλιστής και να πω ότι αυτό το νούμερο το 250 που έχει μαζευτεί δεν έχει μαζευτεί ακόμα στην πράξη. Θέλω να το δω και στην πράξη. Αυτό το φοβάμαι πάρα πολύ, Γιώργο. Γιατί αυτό το φοβάμαι πάρα είναι πολύ, ωραία Γιώργο. Η δήλωση, η ατάκα, η συνέντευξη, η τοποθέτηση, όπως σας πες το ότι μαζέψαμε 250, αλλά δεν θέλω σε ένα μήνα να ακούσω ότι ο Χαρίλαος στα 50 που είπε να βάλει κάτι του συνέβη και δεν τα βάλε. Ο Γιώργος στα 30 που είπε να βάλει κάτι του συνέβη και δεν τα βάλε. Ξέρεις ότι κατά το πρόσφατο παρελθόν έχουν ξανασυμβεί τέτοια πράγματα στον Ηρακλή. Ναι, δεν λέω ότι το φοβάμαι, δεν λέω ότι δεν τους πιστεύω. Χέρια που σηκώνονται. Μπράβο. Και μετά εξαφανίζονται. Μπράβο. Ελπίζω αυτό το... Δεν είναι δημοπρασία. Έτσι ακριβώς. Που χτυπάει το σφυράκι και όταν χτυπήσει το σφυράκι... Χαρίλαος 3. Ναι. Ναι, όταν χτυπήσει το σφυράκι έρχεται και σε αρπάζουν δυο μαντραχαλάδες εκεί πέρα σαν πολύ όροφα κτίρια. Θες, δεν θες, τον πίνακα θα τον πάρεις. Ναι, πληρώστε την κατσαρόλα για να την πάρετε. Ναι. Που πλειοδοτήσατε στα 30.000 ευρώ. Ναι, γιατί από ό,τι καταλαβαίνω, διόρθωσε με αν κάνω λάθος. Μην πάρουμε καμιά τέτοια ζημιά. Αυτό ακριβώς. Από ό,τι καταλαβαίνω, Χαρίλαε μου, αν κάνω λάθος, ας με διορθώσεις και εσύ και όποιος θέλει, αυτό το ποσό που συγκεντρώθηκε, συγκεντρώθηκε προφορικά.
Έτσι δεν είναι. Και εγώ την έχω αυτή την απορία, γι' αυτό σου λέω. Και εγώ την έχω. Εκτός και αν έχει μπει ήδη κάπου και είμαστε ok και είμαστε ήσυχοι και εκτός αν υπάρχει κάποιο ταμείο για το μεταχικό κεφάλαιο. Ή πήγαν τα βάλαν οι άνθρωποι κάπου σε ένα λογαριασμό, ξέρω εγώ. Δεν το ξέρω αυτό. Δεν το ξέρω αυτό. Αλλά αν είναι μόνο προφορικά. Αν είναι μόνο προφορικά, μακάρι να γίνει και. Κοίταξε, 100% ένα μέρος αυτών θα είναι και σε χρήματα, σε ρευστό δηλαδή. Θα είναι. Αντικειμενικής υπάρξεως. Σωστά, δηλαδή. Σωστά. Αλλά φοβούμαι ότι ένα μέρος και αυτόν είναι στο σήκωσα το χέρι. Και επαναλαμβάνω, δεν θέλω να προσβάλλω κανέναν, να μειώσω κανέναν. Δεν μα είμαι δεν αναφέρουμε καν ποιοι έχουν. Μπράβο, δεν είμαστε καχύποπτοι. Είμαστε απλά λίγο ρεαλιστές και καμένοι όλα αυτά τα προηγούμενα χρόνια και λέμε ότι ευχόμαστε αυτό το 250 που συγκεντρώθηκε να είναι όντως. Εγώ πιστεύω ότι για να το κοινοποιεί ο επίσημος Ηρακλής αυτό το πράγμα, να το βγάζει προς τα έξω, είναι διασφαλισμένος τρόπος. Μακάρι, μακάρι. Πρέπει να κάνουμε ένα διάλειμμα για ώρα, σύμφωνα με τον εξαιρετικό ραδιοσκηνοθέτη σου. Είναι φοβερό το ότι εγώ είμαι στο στούντιο, εσύ είσαι εκτός στούντιου και εσύ τα κάνεις όλα. Μπράβο, χαρά. Όχι, όχι, εντάξει, είναι αλήθεια. Θέλεις να επανέλθουμε σε μια ενότητα που δεν αρέσει ούτε, δεν αρέσει ούτε σε μένα ούτε σε σένα, αλλά μάλλον τη ζητάει ο κόσμος. Από ό,τι αφού γράφουμε. Το γίνε προπονητής. Α, γιατί τι συμβαίνει. Όχι, λέω, θες να την επανεφέρουμε. Ναι, για ποιο θέμα όμως, επί ποιο θέμα τώρα. Με αφορμή το ότι έχουν γιατί για παράδειγμα, συγγνώμη που σε διακόπτω, ναι. Ο Παντελής Κρυστάλης έγινε προπονητής. Έγινε, ναι. Ναι, στον Αγροτικό Αστέρα. Αναλαμβάνει τον Αγροτικό και Αστέρα. Και καλή του επιτυχία, καλή του δύναμη να το ευχηθούμε. Καλή επιτυχία, ένα παιδί το οποίο τίμησε τη φανέλα του Ηρακλή, είχε πολύ χρήσιμη συμβολή και, κυρίως. Εξωαγωνιστική συμβολή είχε πολύ στα αποδυτήρια. Εγώ γίνομαι υπερβολικός. Μπορεί και να μην γίνομαι υπερβολικός με αυτό που λέω, αλλά λέω ότι το γκολ του Κρυστάλη με την Άουσα στο 92. Όλοι το λέμε, Γιώργο. Είναι κάτι παραπάνω από τη μισή άνοδο. Γιατί. Στο ντεμπούτο του Τάι, σε εκείνο το βροχερό απόγευμα στο Καφτανζόγλιο του Φεβρουαρίου. Γιατί θα είχαμε σφίξει πάρα πολύ, Χαρίλα, με εκείνη την ισοπαλία. Να το κάνω πιο ρομαντικό, ναι. Πιο ρομαντικό. Σου λέω να γίνεις. Καλά η πάρα πολύ καλή πάσα του Ντεσμέτ και η στραβοκλωτσιά του Μεντί. Του Μεντί που μη στεναχωριέσαι, μπορεί να μην έχουμε παίξει επαγγελματικό ποδόσφαιρο στις Αλάνες και εμείς προσπαθήσαμε να κάνουμε κάτι τέτοιο και μετά υπενυχθήκαμε ότι κάναμε παλιά. Όχι, παλιά ήταν, παλιά ήταν. Το καταγράφω ως παλιά. Ναι. Ο Μεντί που. Μα σε είδα, τον έλεγε στον άλλο. Ναι, ναι. Γι' αυτό την πέρασα. Ο Μεντί που εσύ λέω. Αν κειμένο το κεφάλι να βλέπεις μόνο το χώμα γιατί σε χώμα παίζαμε, ήθελες να δώσεις ένα βρωμό σου το εκεί, μπας και καρφωθεί η μπάλα στην απέναντι γωνία. Βάζω ένα ευρώ ότι ο Μεντί φέτος θα μας κάνει να μιλάμε γι' αυτόν. Ο Μεντί, μολονότι είχε ακόμη το πρόβλημα με το σύνδρομο κοιλιακών προσαγωγών. Που τον ταλαιπωρούσε, έτσι όπως ήταν στα λίγα παιχνίδια που έπαιξε, δύο παιχνίδια πόσα έπαιξε στα play-offs, δεν ήταν όλη τη χρονιά το παιδί. Ναι, γι' αυτό δηλαδή, ακριβώς. Πραγματικά έκανε, πραγματικά όπως το λέμε, εν πάση περιπτώσει συνηθίζουμε μια έκφραση έτσι, μια της αθλητικογραφικής αργό, έκανε σεντερφορίσια εμφάνιση. Εκείνη την εμφάνιση που έκανε μέσα στο Βόλο που τραβούσε δύο back πάνω ναι, του, ναι, τους ναι. Απέφευγε, μοίραζε μπάλα δεξιά, σηκώθηκε, τους έπαιρνε τις κεφαλιές κτλ. Αυτό περιμένεις από έναν center for ο οποίος είναι ένα 93. Χαρίλα μου, γι' αυτό ακριβώς το λέω, επειδή θα κάνει τώρα την προετοιμασία του, θα κάνει τα φιλικά του, θα τα κάνει όλα. Και κυρίως έχει απαλλαγή με την επέμβαση από το σύνδρομο του. Μπράβο, δεν έχει αυτό στο μυαλό του. Ξέρεις, είναι να είσαι μαγκωμένος εκεί. Είναι η μέση του κορμού σου. Απελευθερωμένος θα είναι. Απελευθερωμένος. Τουλάχιστον. Λοιπόν, θες να γίνει προπονητής ή όχι. Ναι, γιατί σε ποιο αντικείμενο δεν με αφορμή το ότι η ομάδα έκανε αρκετές ανανεώσεις και πες ότι όλα θα είναι ok και με ανακοινώσεις. Α, και όχι, είναι πάρα πολύ νωρίς. Είναι νωρίς. Σε ένα πολύ φλού περιβάλλον. Πιο μετά θα στο πω τότε. Έχω μετά. Άποψη. Πιο έχω μετά, άποψη. Πιο μετά. Έχω μεγάλη άποψη και θα έλεγα στο γίνε μάνατζερ το ποιος θα άφηνα από τους περσινούς ενδεκαδάτους, ποιος θα άφηνα και εκτός ενδεκάδας. Πιο μετά. Και περίμενε. Λέμε εμείς οι δημοσιογράφοι ή εν πάση περιπτώσει αυτοί που παρακολουθούμε το ρεπορτάζ του Ηρακλή ότι μέσα στα πλάνα του και στις υποδείξεις του κυρίου Μπαξεβάνου είναι και η παραμονή του Κουρέλα θα τον φωνάξουνε. Λέμε ότι ο Μπύρος ήταν θετικός, υποσχέθηκε έτσι στον αέρα ότι θα τους αποδεσμεύσω για να τους κρατήσετε
τους τρεις θα τους αποδεσμεύσει. Κάτσε να δούμε τι θα γίνει για να κλείσει αυτή η δεκαεξάδα, γιατί αν μείνει και ο Καραντασιάδης, ανακοινωθεί και ο Τάι, κλείσουν και τον Μπουρέλα και τους τρεις από τη Δράμα, πάμε στους 16. Και από αυτούς τους 16 οι περισσότεροι είναι ενδεκαδάτοι. Από αυτούς τους 16 έβγαινε η περσινή ενδεκάδα. Θα σου πω την άποψή μου έτσι για να παίξουμε λίγο, ποιους θα άφηνε εκτός ενδεκάδας για όχι μια τώρα. Πιο βελτιωμένη... Όχι τώρα, όχι τώρα. Όχι τώρα φυσικά όχι. Σου είπα, όχι τώρα. Γιατί και με Παύλο Μυροφορίδη, μην ξεχνάμε ότι μπορεί να φέρει καμιά δεκαριά παίχτες. 100% είναι πολύ φλού. Μα δεν θα σου πω ποιους θα έπαιρνα, γιατί δεν ξέρω καθόλου το χώρο της Football League. Κατάλαβα τι λες. Θα σου πω πού θα ήθελα ενισχύσεις, δηλαδή ποιους θα κρατούσα στην ενδεκάδα και πού θα ήθελα ενισχύσεις. Μετά τα φιλικά θα τα πούμε, για να δούμε και τα φιλικά, μήπως αλλάξει τίποτα εκεί. Ή μέχρι τα φιλικά. Ενώ ο Γιάννης, ο φίλος ο Γιάννης που δεν σταματάει, η επιμονή του είναι φοβερή, φοβερή πραγματικά, όσον αφορά τον μπάσκετ. Και μπορεί ο φίλος μας ο Γιάννης, ο φιλόλογος Παύλα τραγουδιστής, που συχνά πυκνά μας στέλνει μηνύματα για τον μπάσκετ, μπορεί να ασχολείται περισσότερο, συγγνώμη τώρα που γελάω, από αυτούς που θα έπρεπε να ασχολούνται ακόμα παραπάνω κάθε μέρα. Όποιος κατάλαβε, κατάλαβε τι εννοώ. Λοιπόν, καλησπέρα Τζόρτζ, καλησπέρα Χάρη, λέει ο Γιάννης. Δεν μπαίνω καν στο τρυπάκι της Α1. Επιμένω στο αγωνιστικό. Κάποιοι από αυτούς που θα πω θα μας αρέσουν. Κάποιοι θα μας ξυνήσουν λόγω ηλικίας. Κάποιοι δεν θα μας κάνουν ούτε κρύο ούτε ζέστη. Ματαλόν 29, ξεκινάει τώρα εδώ, βομβαρδίζει. Ματαλόν 29. Κλεισμένος είναι ο Ματαλόν. Το έχω γράψει εδώ και ένα μήνα και επιχειρήθηκε και να διαψευστεί και με τον πιο επίσημο τρόπο. Ναι. Είναι στη διακριτική ευχέρεια του Ηρακλή αν θα ενεργοποιήσει την συμφωνία. Σωστά. Για παράδειγμα, στην περίπτωση Μελισσαράτου δεν ενεργοποίησε την προσυμφωνία που είχε ο Ηρακλής μαζί και του. Χάθηκε. Ήταν πολύ κοντά στον παίκτη και πήγε στην Καστοριά. Τώρα στην Καστοριά τι πήγε να κάνει, τέλος πάντων. Άλλη ιστορία. Κοίταξε, αρχίζω να πιστεύω ότι όλα αυτά είναι αμαρτήματα και παραπατήματα του ότι έχουμε το μυαλό μας εκεί που δεν πρέπει να το έχουμε για ένα ακόμη καλοκαίρι, έτσι. Και ακόμα δεν έχει ανακοινωθεί ο προπονητής, λέω ξανά εγώ. Ναι, ναι, όχι, το δεύτερη φορά στα ραδιόφωνα βγήκε και τον... του έδωσε το χρήσμα ο κ. Δρακόπουλος και δεύτερη φορά θα το πάρει πίσω. Δεν λέω ότι δεν θα είναι ο Χατζηκυριακής προπονητής, ναι, αλλά ναι, δεν ναι, ξέρω ναι. Γιατί δεν ανακοινώνεται. Τέλος πάντων. Μπορεί να είναι λεπτομέρεια αυτή και να είμαι εγώ χαζός και να κάνω εγώ λάθος. Όχι, θα ανακοινώσουν, θα ανακοινώσουν και παίκτες. Δηλαδή, μακάρι να κάνουν αυτό το κρακ-κρακ. Ο Ματαλόν θα είναι ένας παίκτης. Όπως έγραψα πληροφορίες από την Αθήνα της προάλλες, ο Τσάμις θα είναι ένας δεύτερος παίκτης που θα έρθει. Μακάρι να γίνουνε. Μακάρι. Λοιπόν, λέει ο Γιάννης εδώ, Ματαλόν 29, το γράφει και τις ηλικίες. Μιλόσεβιτς 32, Καραμαλέγκος 24, Τσάμις 37, Αποστολίδης Γιώργος 34, Χίλαρης 28, Μαχαίρας 34, Φιλιππάκος 24, Μπέρτ 34. 34, να τα λέω και σωστά. Εκτός κι αν έχουμε πάλι κάποιο κράχο όπως πέρυσι του τύπου Δούκα. Για το κοινοτικό δεν σκάω και πολύ, διότι πρόκειται για ένα παίχτη σε μια αγορά που υπάρχει και ποσότητα προφανώς αλλά και ποιότητα, με την προϋπόθεση βέβαια να κρατηθούν μετά κατά την ταπεινή μου άποψη Καλαϊτζίδης, Αθανασούλας, Κακαρούδης, Χαριτόπουλος, Γεωργάκης. Αυτά λέει ο φίλος ο Γιάννης. Νομίζω ότι Καλαϊτζίδη, Αθανασούλα, Τσούκα, Κακαρούδη θα κρατήσουν. Ή τουλάχιστον τον Κακαρούδη θα προσπαθήσουν να τον κρατήσουν. Συμφωνώ μαζί του και για τον Χαριτόπουλο. Κι εγώ. Κι εγώ. Χαριτόπουλος ήταν δηλαδή πραγματικά value for money. Έκανε πολύ περισσότερα από ό,τι πήρε. Δεν μπορούσε να ζητήσει κάτι παραπάνω, νομίζω. Δηλαδή, εντάξει. Όχι. Τα έδινε. Σε πάλεψε σε μια θέση που δεν είναι η σίγουρη θέση του. Η θέση 5 δηλαδή, δεν είναι στάνταρ πεντάρι-πεντάρι. Πάλεψε και ήταν και συχνά πρώτο σκόρερ σου. Δηλαδή, τι άλλο θέλεις. Ναι. Βλέπω όμως να έχουν μια πιο υγιή αντιμετώπιση του θέματος. Του κρυφοκοιτάζω στην Α1 πάλι και φέτος. Από ποια άποψη? Και μόνο το γεγονός ότι δυσφόρησαν που το έγραψα εγώ στην Blue Arena ότι και φέτος κοιτάνε Α1. Μόνο που πέρασαν το μήνυμα και περνάνε και προς την δική μου κατεύθυνση το μήνυμα ότι αυτή τη φορά δεν το λέμε, δεν αποσυντονιζόμαστε. Ότι θα κάνουμε μια πάρα πολύ καλή ομάδα για την Α2. Σημασία, σημασία Χαρή, λέμε, δεν έχει αν το λέμε. Σημασία έχει τι κάνουμε. Ναι, λοιπόν, βέβαια το καλύτερο όλων θα ήταν να μην το πιστεύουμε καν, δηλαδή να μας ευνηδιάσει. Ναι, πώς είναι ένας που σε τρομάζει και σου κόβει το λόξιγκο. Μπράβο, ναι. Έτσι να μας έρθει ξαφνικά. Τρελή δεν είμαστε πάντως.
Το ότι αλλά το λέμε. Δυστυχώς, επειδή είμαστε πολύ αισιόδοξοι, είμαστε πάρα πολύ αισιόδοξοι στο Ιβανόφιο. Ναι. Γενικά το καθεστώς είναι αισιόδοξο, δεν γίνεται να το γλιτώσουμε αυτό. Όπως και πέρυσι. Που... Αλλά είναι καλύτερη αντιμετώπιση από πέρσι, οφείλω να το ομολογήσω. Πέρσι κανένας δεν δυσφόρησε γιατί αποκαλύφθηκε στον κόσμο ότι κρυφοκοιτάζουμε Α1. Να σου το πω λέγανε κάτι. Και οι ίδιοι. Όχι μόνο το λέγανε, θα παίζουμε Α1, έλεγε ο πρόεδρος. Το ξαναλέω, αυτό είναι το θέμα μας. Το αν το λέμε εμείς, το γράφουμε ή οτιδήποτε είναι άλλο. Είναι μια βελτίωση, ρε Γιώργο, εν πάση περιπτώσει. Τι να πω. Είναι ναι, μια αν έχουν κάνει stand-by το προπονητή και του λένε coach, περίμενε, μήπως πάμε Α1. Και... Όχι, όχι. Η απόφαση είναι να είναι και στα δύο πρωταθλήματα ο Χατζικυριακίδης. Όχι, όχι, δεν λέω αυτό. Θα είναι και στα δύο. Ναι. Άλλο λέω. Ότι περίμενε για το roster γιατί μπορεί να παίξουμε Α1. Όχι. Λένε ότι είναι προς όφελός μας να αποκτήσουμε τόσο καλούς παίκτες για την Α2, ναι, που να παίζουν άνετα και στην Α1. Δεν είναι άσχημη αυτή η σκέψη, εν πάση περιπτώσει. Και θα γεμίσουμε μια δωδεκάδα για Α2 και μετά τους Αμερικανούς πότους βάλουμε. Τι θα έχουμε, 20? Μα όταν λένε θα είναι αρκετά καλή για την Α1, πολλοί από αυτούς εννοούν ότι θα είναι πολύ καλή για να πληρωματική στην Α1, ρε Γιώργο. Ναι, αλλά μην είναι παραπάνω, μην μας περισσέψουν μετά. Τέλος πάντων, δεν είναι. Πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα καταλάβουν όσο περνάει ο καιρός ότι πάλι δεν υπάρχει περίπτωση. Εγώ εύχομαι να μην ξανακάνουμε το λάθος το προπέρσινο και το περσινό. Τώρα αυτοί αποφασίζουν. Τι να κάνουμε. Μαζί τους είμαστε. Μαζί τους είμαστε για το καλό του Ηρακλή. Είναι βελτιωμένη η νοοτροπία σε σχέση με τα περσινά. Η σωστή αντίληψη των πραγμάτων δεν είναι. Όχι. Ναι. Η σωστή αντίληψη των πραγμάτων θα ήταν ότι δεν το πιστεύω γιατί βλέπω ότι οι ομάδες που έχουν αποκτήσει το αγωνιστικό δικαίωμα για την Α1 τελευταία στιγμή τα καταφέρνουν και τους βοηθάει όλο το μπασκετικό σύστημα ΕΟΚ, ΕΕΑ, Basket League, ΕΣΑΚΕ κτλ. Τους βοηθούν για να τα καταφέρουν με χιλιάδες παρατάσεις. Ο Πανιώνιος για παράδειγμα πήρε προπονητή τον προπονητή της Εθνικής. Ναι. Αν λέει, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι είναι και κανένας... Όχι, εγώ αλλού το πάω τώρα. Αλλού το πάω. Ότι πήρε τον προπονητή της Εθνικής. Της Ομοσπονδίας δηλαδή. Ναι, ναι. Εκεί το πάω. Θεωρείς ότι ο Πανιώνιος είναι μέσα από τις ομάδες που έχει πρόβλημα. Εγώ δεν ξέρω καν σε ποιες ομάδες αναφέρονται. Πάντα έχει πρόβλημα ο Πανιώνιος. Αυτό που καταλαβαίνω. Αλλά κυρίως το χολαργό, το μηδενισμό του χολαργού από ό,τι καταλαβαίνω. Υπάρχει μια αναμονή για αυτό. Μήπως μηδενιστεί ο χολαργός. Ναι, επειδή το handicap του Απόλλωνος Πατρών ότι είναι πιο πάνω από εμάς και είναι ο first runner-up δεν υπάρχει γιατί έχει αυτό ακυρωθεί ο Απόλλων Πατρών. Είναι έτοιμος να διαλυθεί. Ναι. Απεδείχθη ότι σου είχε σαν μεγαλύτερο όπλο ή ένα από τα μεγάλα του όπλα τον NBA Αμερικανό, τον Άκερ, τον οποίο δεν έδωσε ούτε ένα ευρώ όλη τη χρονιά. Ναι. Γιατί όταν σου λέει ότι κάνει καταγγελία στη FIFA για 100.000 ευρώ, πόσο μπορεί να είναι ένα τεραστίως ακριβοπληρωμένο συμβόλαιο στην Α2. Και ιδίως από τα μέσα της χρονιάς, γιατί ο Άκερ ήρθε στα μέσα της χρονιάς. Έναν Γιούγκο είχαν εκεί πέρα. Ναι, ούτε θυμάμαι πώς το λέγανε. Ναι, δεν μπορεί να είναι πάνω από 100.000, άντε να είναι 105-110.000. Άρα δεν του δώσαν τίποτα του ανθρώπου. Και όπως λέει ο Θανάσης... Έτσι που λέγε και η διαφήμιση παλιά, κάνω και εγώ τα τζάμια έτσι. Έτσι κάνω και εγώ τα τζάμια. Και εγώ τα κάνω και εσύ τα κάνεις. Ναι, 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 ναι. Και ο Θανάσης επιστρέφει μετά από καιρό και χαίρομαι, μηνυματικός. Μήπως κάνει διακοπές το παιδί, δεν ξέρω, δεν ξέρω. Στα φρύδια μας η Α1, εμείς θα παίξουμε στο NBA. Γεια σου Χαρίλα, η Μπασκετόφατσα. Γεια σου ρε Θανάση. Έτσι, ακόμη καλύτερα, να ανέβουμε πιο πάνω επίπεδο. Ναι. Και για να κλείσουμε, γιατί έχεις και άλλο θέμα να κοινωνήσεις στον κόσμο, να πούμε Γιώργο ότι μια που είμαστε στις παρατέταρτο. Τρία λεπτά έχουμε. Να πάμε και στο βόλεϊ, έτσι. Όπου να σου δώσω δύο πάσες. Εμείς ο προγραμματισμός πάει καλά, ο αγωνιστικός προγραμματισμός, εξαιρετικά. Ναι. Έχουν μένει ο έμπειρος ελληνικός κορμός, δηλαδή αυτός που θέλουν σίγουρα στον Ηρακλή να κρατήσουν, ήθελαν να κρατήσουν Μπρούσαλη, Αρμενάκη, Μπαμπαλιούτα. Να βάλουμε και στο παιχνίδι ότι φέτος είναι γνωστό της Πάση ότι θα μπει πολύ στο παιχνίδι και ο Μπουράκης, δηλαδή θα είναι Μπαμπαλιούτας Μπουράκης ξεκάθαρα ο Λίμπερο
Για τον Παπαλιού θα αναμένουμε την ανακοίνωση, έτσι που δεν έχει προκύψει ακόμα. Ναι, καλά, είναι στο θέμα επικοινωνιακής διαχείρισης των ανθρώπων του Ηρακλή. Πολύ σημαντικό ότι ήρθε ο Σωτηρίου, να δούμε και τις επόμενες κινήσεις και των παραμενόντων και των μεταγραφών και κυρίως βέβαια ο κόσμος να μπορέσει να στηρίξει την ομάδα για να προχωρήσει και για να διοδοτηθεί και για να τα βγάλει πέρα τα έξοδα της. Τελικά μου τη δίνεις εσύ την πάσα γιατί ήθελα να τη δώσω εγώ. Ήταν σήμερα να βγουν αποφάσεις για την αδειοδότηση. Για τις αδειοδοτήσεις στην Α1 Volley League. Ο φάκελος του Ηρακλή μαζί με άλλους ακόμα θα εξεταστεί την επόμενη Τετάρτη. Επόμενη, όπως σας πες. Σήμερα, από ό,τι μάθαμε, εξετάστηκαν 3-4 φάκελοι και την επόμενη Τετάρτη θα εξεταστούν οι υπόλοιποι. Αν ο Ηρακλής δεν τα καταφέρει με την πρώτη, δεν θα τα βάψουμε μαύρα, γιατί όπως και πέρυσι θα πάει με τη δεύτερη. Και από ό,τι φαίνεται ότι είναι πάρα πολύ κοντά. Άλλωστε ένα τμήμα, Γιώργο, όπως και το ποδόσφαιρο, που δεν έχει βασικό χρηματοδότη, θα πρέπει να έχει σύμμαχο το χρόνο. Έτσι και το βόλεϊ, δεν έχει βασικό χρηματοδότη. Είναι μια εβδομάδα πολύτιμη αυτή που προέκυψε σήμερα. Οπότε θα πρέπει να συμμαχίσει με το χρόνο, να κερδίζει συνέχεια χρόνο, γιατί είναι χρήματα που δεν υπάρχουν, μαζεύονται. Είναι πάρα πολύ εύκολο να είναι ο Μπαρμπακούκος επενδυτής βασικός χρηματοδότης και να τον παίρνει τηλέφωνο ο Γενικός Διευθυντής και να του πει «Κύριε Μπαρμπακούκο, έχω ανάγκη 100 χιλιάρικα». Εντάξει. Τσάπς τα στέλνω. Στα περνώ στο λογαριασμό της ομάδας. Και όποιος θέλει να συμμετέχει όλη αυτή την εβδομάδα, με αφορμή και αυτό που λες, είτε με χορηγία, είτε με διαρκείας, είτε με όποιο τρόπο θέλει, 23-10-207-715 να περάσει και μια βόλτα από το Κατσάνιο να το κάνει, γιατί αυτή η εβδομάδα θα είναι πολύ πολύ σημαντική και θα είναι καλό ο Ηρακλής την άλλη Τετάρτη να πάρει την αδειοδότηση για να μπορέσει πιο άνετα, πιο γρήγορα, πιο άμεσα να ολοκληρώσει και το ρόστερ του. Είναι άλλο να πας ένα παίχτη ειδικά ξένο και να του πεις ξέρεις τι, σε θέλουμε αλλά έχουμε και μια εκκρεμότητα, αυτός ξένος ήταν ο άνθρωπος, μπορεί να μην το πάρει, να το πάρει αλλιώς, να το πάρει στραβά, να το πάρει, δεν ξέρω εγώ πώς να το πάρει. Και άλλο να το πεις, ναι, και άλλο να το πεις, έχω αδειοδότηση, προχωράμε, σε θέλουμε, έλα να υπογράψω, να τελειώνουμε και προχωράμε και πάμε. Θα είναι σπουδαίο αν γίνει την άλλη Τετάρτη αυτό, με την πρώτη. Πάλι κάτι που ξέχασα να σου πω εκτός αέρα. Ναι. Πολύ με άγγιξε στην τοποθέτηση, στη συνέντευξή σου με τον Απόστολο Αρμενάκη, ναι, αυτή η είδηση που έβγαλε, που για μένα είναι πολύ ευχάριστη είδηση και δημοσιογραφικά αξιοποιήσιμη θα έλεγα, ρεπορταζιακά δηλαδή αξιοποιήσιμη, ότι φέτος πηγαίνει πολύ καλύτερα το χορηγικό πρόγραμμα του βόλεϊ. Ναι, το είπε ο ίδιος. Που αθλητές δεν συνηθίζουν να μπαίνουν σε αυτά τα μονοπάτια και να μιλούν για αυτά. Μα αυτά τους ενδιαφέρουνε. Μα είδες τι σου είπαν τα παιδιά. Αλλά... Από τη στιγμή που βλέπουμε ότι υπάρχει τεχνογνωσία, υπάρχει προπονητής που τον θέλουμε, όλο το περιβάλλον είναι καλό, υπάρχει κόσμος, ο πιο δυνατός κόσμος στην ελληνική Α1, στο βόλεϊ. Και όλα είναι θετικά, το μόνο μας λείπει είναι το αμάρε παιδιά, κάντε κάτι σε αυτό το ωραίο περιβάλλον να προσθεθεί και το οικονομικό, να είμαστε σούπερ, να είμαστε να τους φύγει το άγχος που είχαν πέρυσι κάθε μήνα. Αυτό. Ναι, και ενδιαφέρονται γι' αυτό, μαθαίνουνε. Δεν είδες τι σου είπε, σε 2 λεπτά συμφωνήσαμε, περισσότερο να μας... Και μια ώρα μιλούσαμε για τα υπόλοιπα, ναι. Να βρούμε λύσεις στα υπόλοιπα, ναι. Να κλείσουμε με το μήνυμα του φίλου του Γιάννη, που επανέρχεται και λέει «Δεν θα μου έκανε εντύπωση αν ο διαλυμένος Απόλλων Πατρών αναστενόταν, ο Τσαγκρόνης και πολλοί άλλοι της Ομοσπονδίας είναι από Πάτρα, για αυτούς που ξέρουν». Τώρα, άμα γίνει Πανιώνιος νούμερο 2 ο Απόλλων, δεν το ξέρω. Μακάρι να γίνει κάτι και να βγούμε να μιλήσουμε για... Και ας το μάθουμε τελευταίοι. Ναι. Ναι, για ετεροχρονισμένη δικαίωση του Θόδωρου Δρακόπουλου. Μακάρι. Μακάρι. Αλλά και πάλι σου λέω, εγώ σημειώνω ότι φέτος είναι καλύτερη η αντιμετώπιση. Και μόνο που βγαίνει και σου λέει ότι δεν θέλουμε να το λέμε συνέχεια φέτος όπως το λέγαμε πέρσι, γιατί δεν θέλουμε να αποσυντονιστούμε. Και ότι κάνουμε μια τόσο εξαιρετική, θα κάνουμε μια τόσο εξαιρετική ομάδα στην Α2 που αν κάποια στιγμή γίνει έκπληξη θα μπορούμε να τη μεταφέρουμε και στην Α1. Εντάξει, εμένα με καλύπτει. Μακάρι, αρκεί να μην μας κάνει κακό. Δεν με νοιάζει. Με καλύπτει για τη λογική του Ηρακλή του Θόδωρου Δρακόπουλου. Έτσι. Το επικοινωνιακό δεν μας απασχολεί τόσο. Ναι, το ουσιαστικό μας απασχολεί. Για τη λογική την οποία έχω. Ναι, εγώ, καταλαβαίνω πώς το λες. Που δεν είμαι υπεραισιόδοξος και
Είμαι πολύ σφιγμένος ως προς τις προοπτικές που υπάρχουν, γιατί δεν τους πιστεύω αυτούς όλους γύρω. Ναι. Εν πάση περιπτώσει. Σε ευχαριστώ. Καλό βράδυ σε όλους. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά, αδερφέ μου. Ευχαριστώ. Αυτά λοιπόν με το σχόλιο του φίλου μου του Χαρίλαου. Ο Χαρίλαος Χαρίτων ήταν εδώ κοντά μας. Θα προχωρήσουμε σε πολύ πολύ λίγο σε ένα έτσι θεματάκι διαφορετικό. Τώρα για το κλείσιμο της εκπομπής αξίζει τον κόπο, γιατί εντάξει, έχουμε αποδείξει όλα αυτά τα χρόνια στο Ραγιά Μπλε ότι δεν μας ενδιαφέρει μόνο το ποδόσφαιρο, το μπάσκετ και το βόλεϊ, ασχολούμαστε με όλα του γυμναστικού συλλόγου και όταν μιλάμε για πρωτάθλημα Ελλάδος μιλάμε για πρωτάθλημα Ελλάδος, ανεξάρτητα αν είναι αυτό με μπάλα ή χωρίς μπάλα, σε πισίνα ή εκτός πισίνας. Σε δευτερόλεπτα θα καταλάβετε. Πάμε λοιπόν να κλείσουμε ευχάριστα, πολύ ευχάριστα τη σημερινή μας εκπομπή εδώ την ώρα για μπλε στο Λίμπερο 107,4, να μιλήσουμε για ακόμα ένα πρωτάθλημα Ελλάδος. Και η αλήθεια είναι ότι φέτος ο Γυμναστικός Σύλλογος και τα τμήματά του έχουν φέρει τίτλους. Έχουν φέρει τίτλους και ήρθε ακόμα ένας. Με χαρά θα δώσουμε την καλησπέρα μας στην προπονήτρια του τμήματος συγχρονισμένης κολύβησης του Ηρακλή, την Βικτωρία Κωνσταντινίδου. Καλησπέρα από την ώρα για μπλε. Καλησπέρα σας. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι μαζί σας. Και εμείς, και εμείς. Και τα παιδιά μου. Και πολλά συγχαρητήρια για τα ταλέντα σας. Και με χαρά νομίζω και περηφάνεια λέμε ότι ο Ηρακλής είναι πρωταθλητής Ελλάδος στη συγχρονισμένη κολύμβηση. Χωρίς ο κόσμος να ξέρει λεπτομέρειες πολλές. Εγώ προχθές βέβαια διάβασα την είδηση, κατέγραψα και τα ονόματα των κοριτσιών, των αθλητριών σου. Θέλουμε να μας μεταφέρεις το τι ακριβώς συνέβη, γιατί είναι γεγονός ότι ήρθε στον Ηρακλή ακόμα ένας τίτλος και σε ένα τμήμα που η αλήθεια είναι ότι δεν ασχολούμαστε και κάθε μέρα, έτσι, μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Αλλά όταν βλέπουμε ότι ο Ηρακλής πήρε πρωτάθλημα Ελλάδος, όπου και να είναι, η χαρά είναι η ίδια. Εννοείται. Με ένα τέτοιο τίτλο νομίζω πως κανένας δεν μπορεί να μην χαρεί. Η αλήθεια είναι πως είμαστε πάρα πολύ περήφανοι. Ωστόσο, ήταν κάτι το οποίο αναμέναμε και προσδοκούσαμε, διότι η δουλειά ήταν μεγάλη. Έχουμε επιμείνει πάρα πολύ με αυτά τα παιδιά και έχουμε προσπαθήσει από την αρχή της χρονιάς. Mm-hmm. Είχαμε βέβαια μεγάλο ανταγωνισμό, καθώς υπήρχαν 30 συμμετοχές από όλη την Ελλάδα. Σε ένα άθλημα στο οποίο, αν και δεν το γνωρίζει ο κόσμος, ο πρωταθλητισμός ξεκινάει από πολύ μικρή ηλικία. Μιλάμε για τάξεις Δευτέρα και Τρίτη Δημοτικού. Είχαμε έτσι μεγάλο ανταγωνισμό. Υπήρχαν στιγμές άγχους. Γιατί τα παιδιά αυτά έχουν μία ευκαιρία της παράστασης, την οποία θα βαθμολογηθούν. Έτσι λοιπόν ήρθε η στιγμή μας το προηγούμενο Σαββατοκύριακο. Τα παιδιά ήταν άψογα. Πραγματικά ήταν από τις καλύτερες τους εμφανίσεις. Και καταφέραμε έτσι να ξεπεράσουμε κάθε άλλη ομάδα σε όλη την Ελλάδα και να τα μιμηθούμε γι' αυτό με την πρώτη θέση. Για αυτά τα... Είναι τέσσερις οι αθλήτριες που πήραν το χρυσό, έτσι. Αν δεν κάνω λάθος, Καραγιάννη, Μάνου, Αϊβαζίδη και Μασμανίδου. Οι αθλήτριες που έχω μπροστά μου. Για τι ηλικίες μιλάμε, Βικτωρία? Μιλάμε για Τρίτη Δημοτικού. Για... Τα παιδιά αυτά ήταν Τρίτη Δημοτικού. Τρίτη Δημοτικού. Φοβερό. Ναι. Φοβερό. Είναι μικρή ηλικία. Φοβερό. Τρίτη Δημοτικού, οι περισσότεροι από εμάς δεν ξέρουμε να κολυμπάμε, που λέει ο λόγος. Και μιλάμε για συγχρονισμένη κολύμβηση. Και μιλάμε για ένα πάρα πολύ δύσκολο άθλημα. Έτσι. Δεν ξέρω αν είναι το πιο δύσκολο, αλλά είναι από τα πιο δύσκολα, τουλάχιστον για εμάς απ' έξω. Πάντα αναρωτιόμαστε πώς κρατούν τις αναπνοές τους, πώς είναι, πόση ώρα κάτω από το νερό. Είναι φοβερό. Ναι, πραγματικά, παρά την καλλιτεχνική του όψη, έχει πολλές δυσκολίες το άθλημα αυτό. Και τεχνικές, και απόψεις αντοχής, από πολλές πλευρές. Τα παιδιά, η αλήθεια είναι ότι προπονούνται πάρα πολλές ώρες, 3 ώρες την ημέρα τουλάχιστον, mm-hmm. για να καταφέρουν τέτοιου είδους αποτελέσματα. Γι' αυτό και πρέπει να είναι κάτι το οποίο θέλουν πάρα πολύ για να το καταφέρουν. Γιατί προφανώς, αν δεν θέλεις κάτι τόσο πολύ, δεν μπορείς να προπονήσεις αυτό 3 ώρες την ημέρα. Οι μικρές, πώς το εξέλαβαν, πώς νιώθουν ως πρωταθλήτριες Ελλάδος σε τέτοια ηλικία, έτσι, τρίτη δημοτικού, κορίτσια? Εννοείται. Η αλήθεια είναι ότι τις είχα ρωτήσει πριν πάμε στους αγώνες. Τι περιμένετε, ας πούμε, σαν αποτέλεσμα? Οι περισσότεροι μου είπαν να πάμε καλά. Μία ήταν η αθλήτρια που μου είπε, εγώ κυρία θέλω να βγούμε πρώτες. Και έτσι ας το εύχομαι, αλλά να έχετε σκοπό να πάτε καλά. Και είναι λίγο αστεία αυτή τη στιγμή, γιατί τα παιδιά είχαν κλείσει αεροπορικό εισιτήριο. Ναι. Και το πρωτάθλημα άργησε να ξεκινήσει, δηλαδή άργησε κατά μία ώρα. Και τα κορίτσια φύγανε πριν μάθουν το αποτέλεσμα. Και μάθανε το αποτέλεσμα
στο αεροπλάνο. Τον μπήκανε στο αεροπλάνο. Πω, απίστευτο. Και απίστευτο. Ο πιλότος το άκουσε και μάλιστα τους έκανε και ανακοίνωση σε όλο με το πλήρωμα. Ότι έχουμε μαζί μας τις πρωταθλήτριες Ελλάδας. Και η χαρά τους βρήκε, ας πούμε, στο αεροπλάνο. Φοβερό, φοβερό. Αυτό δεν το έχω ξανακούσει πραγματικά. Για να προλάβουν το αεροπλάνο, έφυγαν από, τους, από το κολυμβητήριο και έμαθαν πριν πετάξουν ότι είναι πρωταθλήτριες Ελλάδας. Ιδιαίτερη στιγμή. Ιδιαίτερη. Πες μου λίγο, πώς τα καταφέρνετε όλη τη χρονιά. Θέλω να πω ότι εντάξει, η Θεσσαλονίκη δεν φημίζεται και για τα υπέροχά μας κολυμβητήρια. Τώρα γκρινιάζω λίγο, μήπως και με ακούσει κανείς. Για ώρες, για συνθήκες, για προβλήματα, για την καθημερινότητά σας. Γιατί εμείς ωραία τώρα χαμογελάμε και λέμε πρωταθλητές Ελλάδος, ο Ηρακλής της χρονισμένη κολύμβηση, αλλά φαντάζομαι κάθε μέρα κοπιάζεται αρκετά σε όλα τα επίπεδα. Ναι, ναι, εννοείται. Η αλήθεια είναι ότι ακριβώς όπως είπατε, τα κολυμβητήρια δεν είναι πολλά. Έχουμε συγχωνευτεί πάρα πολύ. Πολλές ομάδες στα ίδια κολυμβητήρια. Οι ώρες προπόνησης ίσως δεν είναι όσες θα θέλαμε. Mm-hmm. Και εννοείται δεν είναι πάντα το ίδιο. Πολλές φορές επειδή τα παιδιά είναι μικρά, δεν αντέχουν τόση πίεση. Και ηρεμούν, δεν το θέλουν τόσο πολύ. Νιώθουν ότι κουράζονται, αλλά πάντοτε έρχεται η στιγμή κατά την οποία πριν τους αγώνες προπονούμαστε διπλές προπονήσεις, δηλαδή γύρω στις 6 ώρες την ημέρα, για να καταφέρουμε αυτό που χρειαζόμαστε. Και εν τέλει το πετυχαίνουν. Ωστόσο, είναι φανερό ότι το να δουλεύεις με παιδιά δεν είναι ιδιαίτερα εύκολο, πάντοτε. Ότι μεταξύ τους μπορεί να μην συνεργάζονται τόσο εύκολα, γιατί δεν ξέρουν ακόμη την έννοια της συνεργασίας ή δεν ξέρουν την έννοια ότι το αποτέλεσμα πάντοτε αργεί και ότι πρέπει να κοπιάσει γι' αυτό. Δηλαδή, περιμένουν αποτελέσματα από πολύ νωρίς. Άμεσα, ναι. Και όταν δεν τα βλέπουν αυτά, π.χ. κατά το χειμώνα, απογοητεύονται πάρα πολύ εύκολα. Mm-hmm. Αλλά χρειάζεται πάρα πολύ επιμονή και υπομονή και κυρίως στήριξη από τους γονείς. Πάρα πολύ. Έχει πολύ μεγάλη σημασία να τους φέρονται καλά στο σπίτι, να μην συζητάνε για την προπόνηση, να τα αφήνουν όλα στους προπονητές, αλλά να μπορούν να τους στηρίζουν τουλάχιστον από την πλευρά της οικογένειας, να είναι καλά, να συνεχίζουν αυτό που κάνουν. Πιστεύω ότι η στήριξη και η συνεργασία των γονιών είναι πάρα πολύ σημαντική και ήταν κάτι που μας βοήθησε πάρα πολύ. Να πούμε μπράβο και στους γονείς, λοιπόν, για τη συμμετοχή τους. Και μιας και το αναφέρεις, όσοι γονείς ενδιαφέρονται και μας ακούν τόση ώρα και χαίρονται και λένε ότι θέλω και εγώ την κόρη μου να τη γράψω στο τμήμα συγχρονισμένης κολύμβησης του Ηρακλή, γιατί όχι. Μπορούμε να δώσουμε κάποια στοιχεία, δηλαδή ηλικίες, ώρες κτλ. Ναι, ναι, εννοείται. Θα χαρούμε πάρα πολύ. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ να ασχοληθούμε με πολλά παιδιά. Είμαστε έτοιμοι και είμαστε πολλοί προπονητές που περιμένουμε να δουλέψουμε κατάλληλα με τα παιδιά. Η αλήθεια είναι ότι οι πληροφορίες είναι όλες αναρτημένες στο ίντερνετ και τα τηλέφωνα και που μπορούν να έρθουν για να μας δούνε. Mm-hmm. Όλα τα παιδάκια έχουμε καθημερινά προπόνηση στο Εθνικό Κολυμβητήριο από τις 4 μέχρι τις 6 παρατέταρτο. Για τα μικρά παιδάκια μπορεί να υπάρχει κάποιο πιο μικρό πρόγραμμα. Να σημειωθείτε ότι και για τα παιδιά που δεν γνωρίζουν κολύμπη, μαθαίνουμε και κολύμπη, δηλαδή όχι μόνο συγχρονισμένοι, πριν προβούμε στο στάδιο συγχρονισμένοι, γιατί είναι απαραίτητο προφανώς να γνωρίζει να κολυμπάς, αλλά το στάδιο αυτό το μαθαίνουμε και εμείς. Και ασχολούμαστε κυρίως με παιδάκια από 5 χρονών και άνω. Ωστόσο, μπορεί πάντοτε και ένα μεγάλο παιδί, γύρω στα 10 με 11 χρονών, να ασχοληθεί φυσικά. Ποτέ δεν είναι αργά. 5 και άνω, χάλια πρέπει να περνάς στην πισίνα. Χάλια περνάς. Χάλια, χάλια, ναι. Θέλω κλείνοντας και να σε ευχαριστήσω να μου σχολιάσεις αυτή τη φοβερή φωτογραφία που κυκλοφορεί από χθες στο διαδίκτυο που την έχετε βγάλει και από εκεί όλη την πήραμε και γίνεται χαμός με κοινοποιήσεις στο Facebook από αρκετούς από ό,τι έχω δει. Από τη σελίδα της συγχρονισμένης κολύμβησης του Ηρακλή. Η φοβερή φωτογραφία με όλα αυτά τα πλασματάκια που σηκώνουν τα χέρια τους ψηλά και έχουν ένα ήρωα μπροστά και έχουν στο μαγιό τους τα 3 αστέρια τα οποία συμβολίζουν αυτό που ξέρουμε όλοι για το ποδοσφαιρικό Ηρακλή και τις αδικίες με τους 3 υποβιβασμούς. Είναι μια φωτογραφία αυτό που λέμε χίλιες λέξεις και μπράβο σε όσους είχαν ιδέα να το δημιουργήσουν όλο αυτό γιατί είναι υπέροχο πραγματικά. Πραγματικά είναι ιδιαίτερα συμβολικό. Για να είμαι ειλικρινή, βέβαια τα παιδιά δεν γνωρίζουν όλα την έννοια αυτή. Ούτε και ήταν απαραίτητο. Είναι και πολύ μικρά, ναι, είναι. Ναι. Αλλά για μας ήταν συμβολικό και μόνο που είχαν το ήρωα μπροστά τους και ήδη αγαπάνε την ομάδα από τόσο μικρή ηλικία και φωνάζουν για κλείσει και φωνάζουν και για τα άλλα παιδιά της ομάδας τους όταν αγωνίζονται. Είναι κάτι το οποίο για μας είναι πρωτόγνωρο και εκτιμούμε πάρα πολύ την αγάπη αυτών των παιδιών και το πόσο προσιλωμένοι είναι και οι γονείς τα παιδιά στο σύλλογο και πόσο αγαπάνε τη δουλειά τους. Και αυτή η φωτογραφία είναι πραγματικά ένδειξη χαράς, δύναμης, ανακούφισης, γιατί προφανώς και ανακουφίζεται μετά από μια καλή παράσταση.
Και είναι φοβερή. Είναι φοβερή. Και φωτογραφία θα έλεγα. Να την κάνετε ένα πολύ μεγάλο κάδρο, αφήσα. Δεν ξέρω αν την έχετε εκεί να τη βλέπετε, γιατί πραγματικά είναι η φωτογραφία της χρονιάς. Εννοείται. Είναι δεδομένο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ και πολλά συγχαρητήρια για ακόμη μια φορά για το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάντα τέτοια. Πάντα τέτοια. Να είσαι καλά. Το ευχόμαστε και εμείς. Γεια σας. Καλό βράδυ, καλό βράδυ. Αυτά λοιπόν από την Βικτωρία Κωνσταντινίδου, την προπονήτρια στο τμήμα συγχρονισμένης κολύμβησης του Ηρακλή. Αυτός είναι ο Ηρακλής. Όταν μιλάμε για τεράστιο σύλλογο, εννοούμε και αυτό. Εννοούμε και αυτό. Και πραγματικά αξίζει όποιος δεν έχει δει αυτή τη φωτογραφία που λέω να τη δει. Μπορεί να έρθει κάποιος και να πει, άσε μας μωρέ, γραφικέ τώρα, συγχρονισμένη κολύμβηση. Είναι Ηρακλής. Αυτά τα κοριτσάκια φορούν μαγιό με τρία αστέρια, γράφουν μπροστά Ήρα, τραγουδούν συνθήματα του Ηρακλή και είναι τα τέσσερα κοριτσάκια αυτά, να τα ξαναπώ, Καραγιάννη, Μάνου, Αϊβαζίδη και Μασμανίδου, και μπράβο και στους γονείς και σε όλους, είναι τρίτη δημοτικού και είναι οι καλύτερες στην Ελλάδα από 30 συλλόγους που έλαβαν μέρος στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Συγχρονισμένης Κολύμβησης. Ξανά, πολλά, μπράβο. Λοιπόν, κλείνουμε με Γιάννη Ζάτση απέναντί μου. Θα δώσω σκυτάλι στην μπασκετική εκπομπή που ακολουθεί. Ο Νίκος Μοσχοβίτης νομίζω είναι ήδη εδώ, στο πρόγραμμα του Λίμπερο 107,4. Αύριο δυστυχώς δεν έχουμε ώρα για μπλε, λόγω φιλικού αγώνα που υπάρχει πάνω στην ώρα μας. Θα τα πούμε την Παρασκευή κανονικά με την εκπομπή μας. Ευχές για όμορφο βράδυ, να είστε καλά.